Ήταν ένα γεωφυδό. Με πήραν τηλέφωνο να το μακρύνουν από ένα σπίτι χθες το βράδυ. Είναι πολύ μικρούλι. Ό,τι βλέπετε ούτε, δεν ξέρω, 20 εκατοστά με το ζόρι. Ίσως λίγο παραπάνω. Και τώρα το αφήσουμε ελεύθερο. Είναι αγιόφυδο. Έχει πάρα πολύ ασθενές δηλητήριο, τόσο πολύ που δεν πειράζει καθόλου τον άνθρωπο. Και τώρα το αφήσουμε ελεύθερο γιατί είναι και κουρασμένο. Το ταξίδι είναι στρεσαρισμένο, δηλαδή κουρασμένο.